ομόροπα και αντίρροπα. Γιατί δεν βαδίζουμε όλοι στον ίδιο δρόμο. Και αν με κάποιους συμπλέουμε, δεν παύουμε να είμαστε διαφορετικοί. Μια ώρα με πρόσωπα και θέματα πολιτισμού. Με τον Γρηγόρη Χαλιακόπουλο. Φίλοι ακροατές του Πορτοκαλί Ραδιοφώνου, καλησπέρα. Από τον Γρηγόρη Χαλιακόπουλο στο μικρόφωνο και τον Γιάννο Ηλιάδη στον ήχο. Άλλη μια Τρίτη με την εκπομπή Ομόροπα και Αντίρροπα εδώ στο ραδιόφωνο της αλληλεγγύης και του πολιτισμού. Πριν σας παρουσιάσω το σημερινό μου καλεσμένο, όπως κάθε φορά κάνουμε, εκτός από το portokaliredio.gr μπορείτε να μας ακούτε και από το presspublica.gr και θέλω να σας πω ότι για την επικοινωνία σας μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας στο portokaliredio.gr ακολουθώντας τις οδηγίες που αναγράφονται στην επικοινωνία. Ο καλεσμένος μου λοιπόν σήμερα είναι ένας άνθρωπος του πολιτισμού, όσοι ήθιστε, γιατί πάντα στις εκπομπές που κάνουμε κάθε Τρίτη 7 με 8 οι άνθρωποι μας, οι προσκεκλημένοι μας είναι άνθρωποι των γραμμάτων, των τεχνών, των επιστημών, συνεπώς του πολιτισμού. Είναι λοιπόν ένας άνθρωπος που έχει δραστηριοποιηθεί χρόνια στον τομέα της συγγραφής, σαν θεατρικός συγγραφέας, σαν συγγραφέας μυθιστορημάτων, είναι ποιητής, έχει κάνει δικές του παραγωγές στο θέατρο, αρθρογραφεί, σε εφημερίδες. Είναι ένας άνθρωπος γενικά που τα πάει καλά με την πένα και έχει στον τομέα αυτό την δική του πορεία εδώ και πολλά χρόνια. Πάντα όταν συνομιλούμε ή έχουμε ξαναβρεθεί σε πάνελ ή σε συζητήσεις, δεν ξεχνώ να το αναφέρω, το βιβλίο το οποίο κατά την άποψή μου είναι εκείνο που κατά κύριον λόγο τον καθιέρωσε στον τομέα της συγγραφής και στον εκδοτικό κατά κάποιο τρόπο χώρο. Είναι το βιβλίο με τον τίτλο «Η Πατία», έτσι μονολεκτικά, «Η Πατία». Είναι ο Δημήτρης ο Βαρβαρίγος, τον οποίον και τον καλησπερίζω, τον καλωσορίζω. Καλώς ήρθες Δημήτρη στο Πορτοκαλί. Καλησπέρα και στους ακροατές σας. Να είσαι καλά. Είχα αρχίσει λοιπόν να μιλάω για την Ιπατία, θα πούμε και για τα άλλα. Αλλά για τους φίλους εκείνους που ενδεχομένως να μην γνωρίζουν την έκδοση αυτή του συγκεκριμένου βιβλίου, της Ιπατίας. Να μην γνωρίζουν και εμένα. Μπορεί να συμβαίνει και αυτό. Λοιπόν, αλλά νομίζω οι περισσότεροι γνωρίζουν και την υπόθεση της Ιπατίας και το βιβλίο που έχεις γράψει και εσένα, γιατί δραστηριοποίησε χρόνια σε πολλούς τομείς. Ας ξεκινήσουμε λίγο με το βιογραφικό, το συνηθίζουμε πάντα, για αυτούς που όπως λες μπορεί να μας γνωρίζουν. Έχουμε και λέμε, ο Δημήτρης Βαρβαρίγος γεννήθηκε στην Αθήνα, σπουδάζει ηλεκτρονικά, σεναριογραφία, θέατρο και λογοτεχνία. Τα θεατρικά τύψεις, οι ανάγκες των αισθήσεων, το όνειρο μιας αγάπης και ο έρωτας και ο θάνατος ανέβηκαν από τη θεατρική ομάδα Δίωδος. Βέβαια, να πω αγαπητοί φίλοι, ότι διαβάζω το βιογραφικό του από την Ιπατία που έχει εκδοθεί πριν αρκετά χρόνια, οπότε καλό θα είναι, Δημήτρη, να διαβάσω από το τελευταίο σου βιβλίο που ευγενικά, αγαπητοί φίλοι, μόλις τώρα μου έδωσε στα χέρια. Σπουδάζει λοιπόν σεναριογραφία, θεατρικό κείμενο και λογοτεχνία. Έχει γράψει βιβλία για παιδιά, εφήβους και για ενήλικες. Η ιστορία της Πατίας γυρίστηκε κινηματογραφική ταινία με το τίτλο Αγορά και θεατρικό από τη θεατρική ομάδα Ανάδρασης. Είναι πολιτιστικός εκπρόσωπος της UNESCO, Λόγου Τεχνών και Επιστημών για την Πετρούπολη, μέλος της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών και του Συλλόγου Ιστορικών Συγγραφέων. Είναι στη Συντακτική Επιτροπή του Λογοτεχνικού Περιοδικού Ρογμές και συντάκτης της εφημερίδας Μορφωτικός Πετρούπολης. Έχει συμμετάσχει ως εκπαιδευτής σε εργαστήρια δημιουργικής γραφής στο Δήμο Πετρούπολης, Δήμο Ταλάτη, στο Μορφωτικό Όμιλο Πετρούπολης, εκδοτικούς οίκους Άγκυρα, στον Πολυχώρο Έναστρον και στη Θεατρική Σχολή Τάμπουλα Ράσα. Εδώ αυτό το οποίο διάβασα
μάλλον αυτό το οποίο διάβασα προέρχεται από την έκδοση Λιπεσάνορες, τα χρόνια του φιδιού, από τον εκδοτικό οίκο Μπατσιούλας. Είναι ένα βιβλίο που αναφέρεται σε ένα γνωστό θέμα, έτσι κι αλλιώς, αλλά δοσμένο μέσα από τη γυναικεία ψυχή, από το γυναικείο λόγο και από το γυναικείο βίωμα. Είναι η Ηλιάδα. Μάλιστα. Μιλάει για όλη την πορεία του πολέμου, του δεκαετή πολέμου, αποσπασματικά αυτό που βίωσε η κάθε γυναίκα ήρωα που ήταν δίπλα του, και αναφέρει το πώς έζησε εκείνη τον πόλεμο. Λέω ότι είναι ιστορία γνωστή, αλλά είναι πολύ διαφορετική γιατί αναφέρεται από άλλα άτομα. Θα ήθελα να ακολουθήσουμε μια γραμμική πορεία. Να ξεκινήσουμε καλύτερα από την Ιπατία που πρωτοείπα και να φτάσουμε έτσι στο βιβλίο Λιπεσάνορες, που είναι προς τα τελευταία σου. Γιατί δεν ξέρω, το τελευταίο είναι. Ωραία. Να μιλήσουμε για την Ιπατία. Η Ιπατία πιστεύω ότι σε καθιέρωσε έτσι στο χώρο των γραμμάτων μέσα από αυτό το ιστορικό μυθιστόρημα για μια γυναίκα που δεν είχε γράψει κανείς. Ναι, και ήταν για μένα μια πολύ σοβαρή πρόκληση. Μια τέτοια προσωπικότητα, Ελληνίδα γυναίκα, 4ο αιώνα μετά Χριστόν, κρατούσε έδρα στο Πανεπιστήμιο στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, σε μια εποχή ανδροκρατούμενη και θρησκευτικού φανατισμού. Δεν υπήρχε τότε που εγώ αποφάσισα τέλος πάντων να κάνω τη μελέτη μου και να βρω στοιχεία, δεν υπήρχαν. Δεν τη γνώριζε ο κόσμος καθόλου, πλην κάποιων μαθηματικών που ασχολούνταν, ή αστρονόμων που ασχολούνταν με τις ειδικές επιστήμες που είχε και η Ιπατία. Επαίρομαι λίγο με την έννοια ότι μου πέτυχε το βιβλίο και είχε ανταπόκριση από τον κόσμο. Εσύ το ξέρεις καλά, το έζησες παράλληλα με μένα, Γρηγόρη, και οφείλω βέβαια και μια γνωριμία που έκανες με το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού, και το βιβλίο ταξίδεψε και στην Αλεξάνδρεια. Στην Αλεξάνδρεια είχες μια ξεχωριστή επιτυχία κάτω, γιατί πήγες στη βιβλιοθήκη. Στη βιβλιοθήκη, ναι, μέσα στη βιβλιοθήκη, και όχι σε περιβάλλοντα χώρο που είχε αίθουσες για εκδηλώσεις, εξαιτίας βεβαίως της Ιπατίας, επειδή δίδασκε εκεί. Ακριβώς. Ανήκεις λοιπόν στους τυχερούς από την πλευρά αυτή που μπόρεσες να πας το έργο σου μέσα στην ιστορική Αλεξάνδρεια και δεις στον κατεξοχήν ιστορικό χώρο την βιβλιοθήκη της. Βέβαια είναι μια καινούρια βιβλιοθήκη αυτή που έχει φτιαχτεί εδώ και κάποιες δεκαετίες νομίζω. Την έχω δει και εγώ, είναι ένα εξαιρετικό, ένα αριστούργημα αρχιτεκτονικό. Κάτω από την επιφάνεια ακριβώς, της θάλασσας. Αλλά και μόνο το γεγονός ότι πήγες στην βιβλιοθήκη της Αλεξανδρίας να μιλήσεις για την Ιπατία, όπου εκεί ήταν η δράση της ηρωίδας σου, αυτό είναι ένα ιδιαίτερο θέμα που θα σε ακολουθήσει όλη στη ζωή. Νομίζω τώρα όσο περνάει ο χρόνος μέσα στα γράμματα, μέσα στον αγώνα που κάνουμε της συγγραφής, ότι μάλλον ο σκοπός μου ήταν αυτός και δεν θα έχει ίσως νόημα ότι άλλο πιθανόν κάνω. Ήταν τόσο πολύ σημαντικό το έργο αυτό που ναι, με χαρακτηρίζει όπως λες. Να πούμε δύο λόγια για την Ιπατία, έτσι. Όχι για το καθ' αυτό βιβλίο, αλλά για την προσωπικότητα αυτή της Ιπατίας. Λες εδώ 4ος-5ος αιώνας μετά Χριστόν. Διαβάζω από το Πιστόφυλλο, αγαπητοί φίλοι. Η φημισμένη Αλεξάνδρεια πνίγεται στο κρασί των καπηλιών, στις ειδονές των γυναικών του δρόμου, στις δυσιδαιμονίες, στις φιλοσοφικές διαφορές και διαμάχες των θρησκευτικών φανατισμών με τους φωνικούς διωγμούς. Μέσα σε αυτή τη διαφθορά, μια γυναίκα αφοσιωμένη στα ελληνικά ιδιώδη διδάσκει στο πανεπιστήμιο, στους δρόμους και στο σπίτι της το αστήρευτο ελληνικό πνεύμα. Αυτή η σοβαρή ευθύνη δεν τη στερεί το γυναικείο ένστιτο και στο πρόσωπο του χριστιανού επάρχου βρίσκει τον έμπιστο φίλο και άντρα. Η φιλία και ο πλατωνικός δεσμός που αναπτύσσεται ανάμεσά τους ενοχλεί τον κλήρο που δεν αργεί να στραφεί εναντίον της και να της προσάψει κατηγορίες ως μάγισσας και υποκινήτριας εχθρικών ενεργειών εναντίον του. Ο αγώνας τους δύσκολος και γεμάτος ηθικό χρέος απέναντι στις ηγετικές θέσεις που κατέχουν και στις κοινωνικές συνθήκες της θρησκόληπτης φανατικής εποχής. Προσπαθούν να ζήσουν κρυφά την απλή ζωή, να γευτούν τα πάθη της και τις μεγάλες στιγμές μιας ανομολόγητης αγάπης, χωρίς ποτέ αποσιωπητικά. Ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Αν γυρίσουμε πίσω, νοερά έτσι,
με αρρωγή την μυθοπλασία που έχεις γράψει εδώ για την Ιπατία. Και πούμε ότι βιώνουμε έτσι κάποια πράγματα από τις σελίδες του βιβλίου σου, όλης αυτής της δίωξης, της περιπέτειας που βίωσε αυτή η γυναίκα, η Ιπατία. Δεν βλέπεις ότι παρότι έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε, πάλι οι γυναίκες σε τόπους σαν σήμερα την Αίγυπτο, έτσι, που πριν λίγα χρόνια είχαμε πάλι κυνηγητό και ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται εκεί, σε χώρες της Ασίας όπου η γυναίκα δεν μπορεί να κυκλοφορήσει, δεν είναι ελεύθερη, δεν μπορεί να έχει άποψη, στα Αραβικά Εμιράτα δεν μπορεί να οδηγήσει και χίλια δυο, να μην αναφέρω χώρες, δεν είναι η πρόθεσή μου αυτή. Δεν βλέπεις ότι πρέπει να ξαναπροσπαθήσει πάλι μια κατηγορία γυναικών ή κάποιες γυναίκες σε κάποιες χώρες να πετύχουν το αυτονόητο, ότι μπορούν να εκφράζονται, να έχουν άποψη για την επιστήμη, για τη ζωή? Νομίζω ότι με αυτά που τους δίνουνε μένουνε. Δεν γνωρίζουνε κάτι άλλο. Είναι σαν το σπήλαιο του Πλάτωνα. Δηλαδή βλέπουνε αυτό, ξέρουνε αυτό μόνο. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα άλλο. Θα ξεπεταχτεί λοιπόν μία γυναίκα πάλι και θα είναι το εξηλαστήριο θύμα μιας κοινωνίας. Όπως συνέβη με την Ιπατία. Και αυτό ήταν που έτσι μου τόνωσε την περιέργεια να μπορέσω να γράψω για αυτή την προσωπικότητα. Γοητεύτηκα πολύ, όχι μόνο για τη ζωή της και για το τραγικό τέλος της, και θεώρησα ότι σαν να είχα μία ευθύνη, ρε παιδί μου, ότι έπρεπε να γράψω εγώ για αυτή τη γυναίκα, για το θάνατό της, για την πορεία της, για το έργο που άφησε στα μαθηματικά με τις εξώσεις του Διόφαντου, και ακολουθείται μέχρι σήμερα ακόμα στα μαθηματικά. Τι σε επηρέασε περισσότερο, το γεγονός ότι ήταν μια γυναίκα, ναι, που δεν είχε την ελευθερία πλέον να εκφράσει τις απόψεις, τις επιστημονικές ή τις φιλοσοφικές, ή το γεγονός ότι αυτά τα οποία δίδασκε ήταν που σε συγκίνησαν και σου υποδάβλησαν έτσι το ερέθισμα να γράψεις? Κοίταξε, ήταν όλη η ζωή της. Μία γυναίκα, όπως είπα και προηγούμενα, σε ένα καθεστώς ανδροκρατούμενο και θρησκόληπτο, που κρατούσε τον ελληνικό ιδεαλισμό όρθιο. Προσπαθούσε δηλαδή να... Ήταν και εποχή που έφθινε ο ένας πολιτισμός και ερχόταν μια καινούργια κοινωνία. Έχουμε Ιπατίες σήμερα σε διάφορους λαούς, σε διάφορες χώρες. Θα υπάρχουν, δεν μπορεί να μην υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Μπορεί να μην υπάρχουν στον φιλοσοφικό τομέα ή στον επιστημονικό, αλλά δεν υπάρχουν γυναίκες ακτιβίστριες. Σαφέστατα γυναίκες υπάρχουν. Που παλεύουν κόντρα σε δυσιδαιμονίες. Έτσι, υπάρχουν. Ποτέ δεν τελειώνουν οι προσωπικότητες, ξεπετιώνται και ευτυχώς που ξαφνικά μέσα σε έναν όλεθρο που κάτι γίνεται και ξεπετάγεται ένα όνομα και λέμε ευτυχώς που υπάρχουν άνθρωποι. Δηλαδή κάποιος είναι που παίρνει στις πλάτες του όλο το βάρος, βγάζει μια φωνή, γίνεται αρχηγός. Έχουμε το πρώτο μας μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε. Πολύ ωραία.
amor confundir y no sabe llorar. Ξαναγυρίζουμε λοιπόν στη συζήτηση που είχαμε. Αγαπητοί φίλοι, για όσους τώρα συνδεθήκατε μαζί μας και μας ακούτε από το Πορτοκαλί ραδιόφωνο, είναι εκπομπή Ομόρροπα και Αντίρροπα με τον Γρηγόρη Χαλιακόπουλο στο μικρόφωνο, τον Γιάννο Ηλιάδη στον ήχο και προσκεκλημένο τον συγγραφέα, θεατρικό συγγραφέα και μυθιστοριογράφο και άλλα πολλά, Δημήτρη Βαρβαρίκο. Λοιπόν, Δημήτρη, κάτι λέγαμε, έτσι. Λέγαμε για την Ιππατία, για την εποχή εκείνη την άγρια και το πώς εγώ ξεκίνησα. Αλλά να πω κιόλας, όταν το έγραφα το ταξίδι αυτό το συγγραφικό που έκανα και ήταν πολύ σημαντικό για μένα, 6 ολόκληρα χρόνια δεν έβγαινα από το σπίτι μου παρά μόνο να πηγαίνω στην Εθνική Βιβλιοθήκη. 6 ολόκληρα χρόνια σε πήρε. 6 ολόκληρα με τις χρόνια. έρευνες με όλα αυτά. Ήταν, το θεωρώ έργο ζωής, Γρηγόρη. Αργό να γράψω και τις λοιπές ώρες έκανα 5 χρόνια, γιατί είναι ιστορικά τα γεγονότα και πρέπει να ακολουθώ κατά πόδα στην ιστορία. Ωστόσο, όσον αφορά την Ιππατία, δεν φανταζόμουν τι θα επακολουθούσε στο δικό μου ψυχικό κόσμο. 6 ολόκληρα χρόνια, όπως είπα, κράτησε η συγγραφή να ολοκληρωθεί το έργο και 1 χρόνο μετά μέχρι να εκδοθεί. Υπήρξαν στιγμές που ζωντάνευε μέσα μου το πνεύμα της, με κυρίευε η προσωπικότητά της έτσι κι αλλιώς, και μέσω των γνώσεών της, μέσα από τα βιβλία, από ό,τι καταγραφή έβρισκα, με οδηγούσε χέρι-χέρι να γεμίζει τις σελίδες μου. Να πούμε ότι εκδοτικός οίκος ήταν η Άγκυρα και πήγε πολύ καλά το βιβλίο. Εξαιρετικά. Είχε πολύ καλή ανταπόκριση στο κοινό. Να σε ρωτήσω κάτι, Δημήτρη μου. Το ΕΚΒ έχει κλείσει. Ήταν το Εθνικό Κέντρο Βιβλίου που όλοι θα θέλαμε να έχει μια καλή πορεία και να στηρίξει τους συγγραφείς που βέβαια γνωρίζουμε, όχι μόνο οι πλειονότητες, θα έλεγα όλοι, ότι δεν έπαιξε ακριβώς το ρόλο που θα έπαιζε, αλλά έτσι το κουτσό στραβό ΕΚΒ όπως λειτουργούσε με τα λάθη του και τις παραλήψεις του. Όταν ήρθε η ώρα να πας στην Αλεξάνδρεια, από ό,τι θυμάμαι, δεν σε στήριξε, δεν ήρθε δίπλα σου. Ένας συγγραφέας, ας πούμε, πρόκειται να πάει να παρουσιάσει το βιβλίο του στη βιβλιοθήκη της Αλεξανδρίας και εμείς στηρίζουμε αυτό το συγγραφέα, τουλάχιστον τους ανθρώπους που έχει προσκαλέσει στο πάνελ του, γιατί ήταν και κάποιοι προσκεκλημένοι οι οποίοι θα μιλούσαν για σένα. Είχαν έρθει και αξιωματούχοι, αν θυμάμαι καλά, από την Αίγυπτο. Πώς το εξηγείς αυτό, ένας συγγραφέας να γράφει ένα ιστορικό ιστόρημα που κολακεύει, τιμά την χώρα του και να μην τον στηρίζει το κατεξοχήν? Πιθανόν θα έπρεπε να ανήκα κάπου. Μάλιστα. Είμαι μόνος μου, παλεύω μόνος μου, παρόλο που από εκεί με στηρίξανε. Εννοείς στην Αίγυπτο? Στην Αίγυπτο ήταν μόνο να πληρώσουν από εδώ ένα εισιτήριο. Μάλιστα. Που θα έπρεπε, αν ήταν κάποιος άλλος, όνομα δεν λέμε, υποθέσουμε, που είναι μέσα στα πράγματα χωμένος βαθιά, θα είχαν πάει 4 κρατικά κανάλια μαζί. Θα είχαν πάει και τα 4 μαζί του. Έτσι. Και εγώ πήγα με δικά μου έξοδα. Εδώ που τα λέμε, ούτε καν ο εκδότης δεν στήριξε την προσπάθεια. Θα έπρεπε να έχει στείλει 2 δημοσιογράφους όπως εσύ και να γράψουν μέσα σε εφημερίδες, να διαδοθεί ο ελληνικός πολιτισμός. Ήταν μια ιστορία, ρε παιδί μου, που βγήκε πρώτη φορά προς τα έξω. Η ιστορία της Ιππατίας, πρώτη φορά. Εγώ όταν πήγαινα μέσα στη βιβλιοθήκη, την Εθνική Βιβλιοθήκη, να βρω ορισμένα αρχεία για να καταγράψω τα ιστορικά γεγονότα, από το λεξικό του Σουίδα ήταν μόνο μια μικρή αναφορά και από κάποιους άλλους ιδιώτες που ήταν όχι μυθιστόρημα, πώς θα το πω, μικρές αναφορές. Να μπούμε λίγο και στο τελευταίο, ιστορικό και αυτό. Και μετά θα μιλήσουμε και για τα θεατρικά σου. Γιατί δεν είναι μόνο το ιστορικό μυθιστόρημα με το οποίο ασχολείσαι, είσαι πολυσχηδής, έχεις απλωθεί αρκετά. Για μιλά μας λοιπόν για τα χρόνια του φιδιού, το Λιπεσάνορες. Ναι, είναι η ιστορία 17 γυναικών που έζησαν δίπλα σε ήρωες κατά το 10ετή πόλεμο της Τρίας. Μάλιστα. Η κάθε μία λοιπόν είπε τα δικά της βιώματα από πάθη,
αυτά που βίωσε μέσα στον πόλεμο. Και τι μπορεί να είναι αυτό? Όλη αυτή το αίμα, η φωτιά, η σκλαβιά, έτσι, με δικό της τρόπο η κάθε μία γυναίκα. Ας πούμε, έχεις εδώ την Πασιφάη, γυναίκα η 7η. Τι για εμάς τις λιπεσάνορες ορίσανε οι μοίρες, που κιόλας σκλάβες είμαστε της γης. Στην 4η έχεις τη Λίδα, ας πούμε, για να καταλαβαίνουν και οι ακροατές μας ότι κάθε γυναίκα από τις 17 είπες, έτσι, που περιγράφεις, ξεκινάς πάντα με μια φράση δική της και ακολουθεί μετά η βιωματική εμπειρία της. Ακριβώς, όπου στο τέλος, εκεί που τελειώνει μία αφηγήτρια, συνεχίζει άλλη. Το βιβλίο έχει έτσι ένα μεταφυσικό στοιχείο από την αρχή. Συναντιόνται όλες οι γυναίκες πεθαμένες στον Άδη. Μάλιστα. Και λέει, εγώ σε γνωρίζω εσένα, κάπου σε έχω δει. Και ήτανε κόντρα, μία ήταν Ελληνίδα, η άλλη Τωραδίτισσα. Μάλιστα, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, ωραίο και ευρηματικό και πολύ καλά σκηνοθετικά ήταν όταν ανέβηκε θέατρο. Για να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό. Βεβαίως το να επιλέξεις από 17 γυναίκες από ένα βιβλίο 550 σελίδων 35 σελίδες. Στο Βαφείο δεν είχε παιχτεί? Στο Βαφείο, ναι. Το είχα δει, ήταν εξαιρετική παράσταση. Ναι, ήταν sold out όλες οι παραστάσεις, είχε καλή ανταπόκριση με το κοινό. Ήταν πρωτόγνωρο το να παιχτεί μια τραγωδία σε κλειστό θέατρο. Η κυρία Ζώη δεν ήταν η πρωταγωνίστρια? Η πρωταγωνίστρια η Εκάβη, η οποία στη δραματουργία είναι, θα έλεγα, μια από τις καλύτερες ηθοποιούς σήμερα. Την έχω δει και σε Αντιγόνη, νομίζω την έχω δει, και εκεί ήταν υπέροχη. Σκηνοθετικά τα πήγε καλά η Κατερίνα η Μαντέλη, δηλαδή ακολούθησε, δεν έβαλε καινούρια ρούχα όπως κάνουνε, σεβάστηκε την εποχή, το κείμενο, έδωσε προς τον κόσμο αυτό που έπρεπε να δώσει για να αντιληφθεί ότι τα συναισθήματα είναι ίδια ανά τους αιώνες. Ο πόνος, η αγάπη, η χαρά, η σκλαβιά, ό,τι αυτά μπορούν να επιφέρουν σε έναν οργανισμό, είτε ήταν τότε είτε τώρα, είναι ακριβώς πανομοιότυπα. Δεν μου λες, κύριε συγγραφέα, αγαπητέ φίλε Δημήτρη, τι είναι εκείνο που σε αγγίζει πιο πολύ? Το να γράφεις ένα μυθιστόρημα, να κάθεσαι δηλαδή και να λες, τώρα θα αποτυπώσω την έμπνευσή μου σε αμέτρητες σελίδες, δεν ξέρω, κομπιούτερ γράφεις, έτσι? Ναι, παντού. Θα γράψω λοιπόν στο κομπιούτερ 400-500 σελίδες ένα ιστορικό μυθιστόρημα και θα περιμένω να έρθει η ώρα να πάω στον εκδοτικό οίκο, να κυκλοφορήσει, να το διαβάσουν οι αναγνώστες μου, ή γράφω ένα θεατρικό για να το δώσω στον κατάλληλο σκηνοθέτη και να έρθουν οι θεατές και ακροατές να δουν το έργο μου. Κοίτα, το κάθε ένα έχει ξεχωριστή μαγεία, Γρηγόρη, και το ξέρεις. Ποια θα ήταν η επιλογή σου, αν σου έλεγαν ένα από τα δύο διάλεξε για το έτος 18? Ξέρω ότι γράφεις ένα μυθιστόρημα. Βιβλίο, έτσι. Βιβλίο, είναι άλλη μαγεία του. Είναι κάτι άλλο. Τώρα τα θεατρικά έργα ίσως είναι μία διέξοδος, επειδή η αγορά του βιβλίου, είδες, έχει πέσει κάπως με όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε σαν χώρα. Το πρώτο που έχει χτυπηθεί είναι το βιβλίο, έτσι κι αλλιώς, από ό,τι ακούω και από όλους τους εκδότες. Έχω ήδη ένα βιβλίο έτοιμο, ευελπιστώ κάποια στιγμή να το δω και αυτό. Στο εύχομαι, και θα κάνουμε άλλο ένα διάλειμμα, έτσι, μουσικό. Πολύ ωραία. Και θα τα πούμε. alejándose, la tierra se hundía bajo mis pies, fui cayéndome al vacío, sin poderme agarrar a la vida.
pude imaginarme que tenía algo que darte. Y yo en mi madurez y tú en tu plena juventud. Los años no perdonan. Solo te ruego que me des una noche de amor. Solo pido una noche más, que me vuelvas a engañar. Para que no puedas llorar, que tu corazón se vuelva una piedra, que tu alma pierda su alegría a la vez que mi cuerpo envejece. Te ruego que me des una noche de amor. Solo pido una noche más, que me vuelvas a engañar. Πορτοκαλί. Η αλληλεγγύη έχει χρώμα και φωνή. Γυρίζουμε πάλι στη συζήτηση, αγαπητέ μου φίλε Δημήτρη. Σε είχα διακόψει όταν αναφερόσουνα στο έργο Λιπεσάνορες, ναι, έτσι, το τελευταίο. Ναι, μιλούσαμε για το θεατρικό έργο. Να πω δύο λόγια από το Πιστόφυλλο. Βεβαίως. Λιπεσάνορες βαρύνους, γιατί κάποιοι μπορεί μόλις τώρα να συνδεθήκανε για να καταλάβουν, πολύ ωραία, έτσι, πολύ ωραία. Οι 17 γυναίκες που αναφέρεις πώς συμπυκνωμένα το περνά στο Πιστόφυλλο. Λιπεσάνορες, βαρύνουσα ευθύνη του γυναικείου ρόλου σας για ένα ανάξιο λάφυρο. 15 τραγικές φιγούρες γυναικών. Εδώ έχουμε 15. Πρόσθεσες και 2 στην πορεία. Είναι και 2 στο θεατρικό. Ναι. Φιγούρες γυναικών με το ίδιο πεπρωμένο αφηγούνται την τραγωδία του πολέμου, τον ηρωισμό της καθημερινής ζωής, την αξία της καρτερίας, την νοσταλγία της ειρήνης, τις ευθύνες του ανθρώπου για τις πράξεις του, για τους υπερασπιστές του δικαίου.
Μιλούν μέσα από την ψυχή τους για τα δεινά και τις συμφορές τους, για τα δικά τους παθήματα και προσωπικά πάθη. Εκμυστηρεύονται μύχια μυστικά πως βίωσαν τη χαρά, τη φιλία, τον έρωτα, την αγάπη, τη μητρότητα, την εκδίκηση και την περιφρόνηση, τη σκλαβιά και το θάνατο. Εξιστορούν την τόλμη, τους ήρωες, τη γενναιότητα, την αξία των ιδανικών να αγωνίζεται κανείς για την πατρίδα του στο τέλος. Οι Λιπεσάνορες είναι ένα βιβλίο που έχει τα στοιχεία του παραμυθιού, αλλά είναι μια αληθινή ιστορία που ολοκληρώνει ένα πολεμικό τραγούδι. Η άλλη όψη του έπους της Ηλιάδας, όχι αυτή των επικών μαχών, των αθάνατων ηρώων και των ιστορικών γεγονότων, αλλά αυτή των γυναικών πίσω από τους πολυτραγουδισμένους ήρωες. Αυτά μας γράφει η Κλειό Τσαλαπάτη, κριτικός λογοτεχνίας, η οποία υπογράφει το πιστόφυλλό σου. Ναι. Λιπεσάνορες να πω ότι είναι οι γυναίκες που λείπουν στους άντρες. Είναι ομηρική λέξη. Και από εκεί ξεκίνησε και το βιβλίο. Μου έκανε εντύπωση η λέξη. Λιπεσάνορες, οι γυναίκες που λείπουν. Αυτό είναι η έμπνευση λοιπόν σε έναν που γράφει. Δεν τολμώ να πω συγγραφέας. Σε έναν που γράφει. Τι είσαι, συγγραφέας? Μία λέξη του αρκεί για να μπορέσει να ξεκινήσει και να τελειώσει ένα έργο. Αυτό το βίωσα και δραματουργικά που ανέβηκε στο θέατρο με πολλή ένταση, όσο κράτησε και άλλα 5 χρόνια περίπου η συγγραφή του σε βιβλίο, σε μυθιστόρημα. Mm-hmm. Θα το ξαναπαίξετε, θα ανεβεί πάλι σε σκηνή το έργο αυτό? Το εύχομαι, δεν ξέρω, είναι τόσο δύσκολο πια. Δηλαδή... Ήταν και αρκετά τα άτομα, έτσι, γιατί είναι της μόδας τώρα, όχι της μόδας, θα ήταν άκουμψο αυτό και άστοχο. Είναι λόγω της οικονομικής κρίσης βολικό ο μονόλογος. Ναι, είναι περισσότερο πιο πρακτικός ο μονόλογος πλέον, για τα οικονομικά μεγέθη που μπορεί να έχει ένα θεατρικό έργο. Γι' αυτό το έργο που παίχτηκε μες στο χειμώνα στο Life and Art Theater ήταν ένας μονόλογος για τη Μαρίνα Σβετάγεβα. Για τη Σβετάγεβα πρέπει να μιλήσουμε. Μου είχε διαφύγει. Ομολογώ ότι δεν είχα κάνει τη σημείωση αυτή και ήμουν άτυχος γιατί δεν μπόρεσα να παρακολουθήσω την παράσταση τη συγκεκριμένη. Θα ήθελες να μας πεις λίγο έτσι κάποια πράγματα για αυτή τη συγκεκριμένη γυναίκα? Πάλι καταπιάστηκα με μία ιστορία που δεν είχε αναφερθεί καθόλου μέχρι τώρα, δηλαδή σε θεατρικό έργο δεν είχε ανέβει. Ήταν αυτό, εξτάριζε πάλι τη φαντασία μου και τη δυναμική μου όση έχω τέλος πάντων να προσπαθήσω να φέρω στο φως τη ζωή αυτής της γυναίκας σε μια Ρωσία που μπορεί να έλεγε στραβή καλημέρα και να σε στέλνανε στα γκουλάκ της Σιβηρίας να χιονίζει και να σπάς πέτρες, και εκείνη πήγε κόντρα με την ποίησή της σε ένα κατεστημένο που αναμόρφωσε, θα μπορούσα να πω, την ρωσική ποίηση. Mm-hmm. Μετά τον Πάστερνακ και εκείνη τη φουρνιά των ποιητών που βγήκε, Μαγιακόφσκι, Πάστερνακ, μου διαφεύγει άλλο ένα όνομα, mm-hmm. που ήταν οι καινούριες φωνές τέλος πάντων. Ναι. Έρχεται η Αχμάτοβα, η οποία ήταν και είχαν μια σύνδεση υπέρ των δέων πέρα από τη φιλική, οι δύο γυναίκες. Δεν μας αφορά, ήταν τέλος πάντων μια εμβληματική φυσιογνωμία για τα χρόνια εκείνα. Γι' αυτό γίνεται αποδεκτή σήμερα, επειδή η κοινωνία τότε ήταν λίγο πιο πίσω, εκείνη είχε προηγηθεί της εποχής της, και αυτό είναι και το ευτύχημα ίσως ή η δυστυχία των ανθρώπων που πηγαίνουν μπροστά από την εποχή τους. Να μην τους καταλαβαίνουν τότε και να τους καταλαβαίνουν στην αιωνιότητα. Ναι, βέβαια, όποιος συγκρούεται πληρώνει ένα τίμημα. Όποιος διαισθάνεται, προφητεύει, μαντεύει ή έχει την υπερευφυΐα να αντιλαμβάνεται τι πρόκειται να γίνει, πολλές φορές χλευάζεται, θεωρείται γραφικός, αλλά δικαιώνεται, όπως είπες, μετά από χρόνια. Εσύ τους παραπέμπεις ανθρώπους αυτούς στην αιωνιότητα. Κάποιοι είναι και πιο τυχεροί και δικαιώνονται εν ζωή 10-20 χρόνια μετά.
Όμως θα ήθελα λίγο έτσι για τη θεατρική αυτή παράσταση να μας πεις παίχτηκε πού. Παίχτηκε στο Life and Art Theater, ναι. Στο Κεραμικό. Και ποιος το σκηνοθέτησε το έργο? Το σκηνοθέτησε ο Γιάννης Διαμαντόπουλος, ένας από τους καλύτερους σκηνοθέτες στον ελλαδικό χώρο, με τη Μαρία Σιμεών, μια ηθοποιό, και το Χάρη το Σεπετζίτη στα σκηνικά και κουστούμια. Το έργο έτυχε καλής ανταπόκρισης από το κοινό. Όλες οι παραστάσεις ήταν πάλι το θέατρο κατάμεστο. Ένα περίεργο πράγμα. Και στην Ηπατία όταν γυρίστηκε θεατρικό, και οι Λύπες Άνορες, και το τρίτο έργο τώρα το τελευταίο με τη Μαρίνα Σβετάγεβα, ο κόσμος έδειξε ότι η γραφή μου και η υποκριτική των ηθοποιών και οι σκηνοθεσίες και η σκηνοθεσία, η μουσική, ο φωτισμός παίζουν όλα αυτά ρόλο για μία παράσταση. Χάρηκαν την αποδοχή του κόσμου. Τι άλλο θέλεις? Νομίζω ότι η ικανοποίηση ενός συγγραφέα και διθεατρικού συγγραφέα που ξέρει ότι το έργο του θα έρθει κάποιος, θα πληρώσει εισιτήριο, θα καθίσει μία μισή ώρα, θα ψυχαγωγηθεί, θα απογοητευτεί, θα περάσει καλά, δεν ξέρω. Το να περνάει ο καιρός και να νιώθει ο ίδιος ότι πήγε καλά και οι θεατές έκριναν θετικά το έργο του, είναι ό,τι καλύτερο. Αυτό περιμένει ο καθένας από ένα έργο, να νιώσει ότι πήγε καλά το έργο του, και όταν μου λες κιόλας ότι ήταν sold out επί μέρες, η ικανοποίησή σου πρέπει να είναι μεγάλη. Γι' αυτό και εγώ θα σου αφιερώσω άλλο ένα τραγουδάκι να απολαύσεις με μία από τις γυναίκες που έχω επιλέξει μουσικά. Ευχαριστώ πολύ. Piensa en mí. Si tienes ganas de llorar, piensa en mí. Ya ves que venero tu imagen divina, la boca que siendo tan niña me enseñó a pecar. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores también. Piensa en mí cuando quieras quitarme la vida. No la quiero para nada, para nada me sirve sin ti. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores también. Piensa en mí cuando quieras quitarme la vida. No la quiero para nada, para nada me sirve sin ti.
piensa en mí. Cuando sufras, cuando llores, también piensa en mí. Cuando quieras quitarme la vida, para nada me sirve sin ti. Δημήτρη, πόσο δύσκολο είναι σήμερα, την εποχή που ζούμε, της οικονομικής κρίσης, ένας συγγραφέας να πάρει το έργο του, και δεν μιλώ για ένα πρωτόλιο έργο, ένας συγγραφέας που δραστηριοποιείται στον χώρο αυτό 10-20 χρόνια. Ολοκλήρωσε το έργο του, πόσο δύσκολο είναι να βρει εκδότη. Και πώς είναι οι συνθήκες σήμερα, έτσι, στο εκδοτικό κατεστημένο. Και βάλε μέσα και την ποίηση. Είπες 15-20 χρόνια, εγώ να σου πω 35. Ναι. Έτσι. Και παρόλα αυτά, πιο εύκολα θα μπορούσες να κλείσεις ραντεβού με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Κάποια στιγμή θα σε δεχότανε για 1 λεπτό ή για 1 ώρα, παρά να βρεις έναν εκδότη μεγάλου εκδοτικού οίκου. Δεν βρίσκεις. Δεν πλησιάζονται. Και δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο. Πως βγάζουν βιβλία και ξαφνικά βλέπεις ένα καινούριο όνομα, και καλά κάνει ο άνθρωπος και προχωράει μπροστά. Με το πρώτο του βιβλίο τον αναφέρουν διαφημιστικά ότι θα αφήσει ιστορία στα γράμματα. Σε βλέπω να βγάζεις ένα παράπονο, αλλά έχεις βγάλει ένα κάρο βιβλία. Sorry για την εκλαϊκευμένη φράση μου, ένα κάρο βιβλία. Ναι, έχεις δίκιο. Αλλά φτάνει σε ένα σημείο, ίσως έχω φτάσει σε μια ηλικία που θεωρούν ότι ό,τι μπορεί να έδωσα το έδωσα, και βγαίνει καινούριο αίμα, και καλώς καμωμένο να βγαίνει το καινούριο αίμα, με νέες απόψεις, νέο ύφος γραφής, νέο, δεν ξέρω, αν και το πνεύμα, δηλαδή η γραφή, θα μπορούσε νέο πνεύμα να έχει στη γραφή του και να σε 90'ρεις. Έτσι. Ίσως αυτό που βιώνει οικονομικά η χώρα μας, και έχει επηρεάσει βέβαια το βιβλίο, να είναι και η αιτία που υπάρχει αυτή η δυσκολία. Δεν ισχύει ο διαχωρισμός ότι ο εκδότης εκ των πραγμάτων ανοίγει ένα εμπορικό κατάστημα. Εμπορικό είναι, πουλάει, είναι έμπορας. Έτσι, πουλάει το βιβλίο. Δεν είναι υποχρεωμένος, ούτε υποχρεωτικό ο εκδότης να είναι γνώστης μυθιστορημάτων, να έχει ιδιαίτερη. Βέβαια, το σύνηθες είναι αυτό. Αλλά μπορεί ο οποιοσδήποτε, όπως αγοράζει ένας επιχειρηματίας μια ποδοσφαιρική ομάδα και δεν έχει ιδέα από ποδόσφαιρο, δεν γνωρίζει, ή μπάσκετ ή οτιδήποτε άλλο, αγοράζει και έναν εκδοτικό οίκο και λέει στο εξής: θέλω βιβλία να κυκλοφορούν Μελό, Άρλεκιν, Νόρα, αυτού του τύπου, διότι παρατηρώ πως τα βιβλία αυτά μου προσφέρουν περισσότερα έξοδα και κάνω τα best seller της ζωής μου. Αυτό είναι αναξιοπρεπές, δηλαδή έρχεται σε διάσταση με τους ηθικούς σου κώδικες, ή είναι επιτρεπτό εφόσον εντάσσεται στους νόμους της αγοράς? Κοίτα, η σύγκρουση μεταξύ εκδότη και συγγραφέα, είναι προαιώνια. Ναι, εντός εισαγωγικών, ναι, έτσι, είναι ότι ο ένας διαχειρίζεται το χρήμα και ο άλλος το πνεύμα. Αυτά τα δύο δεν μπορούν να συμβαδίσουν μαζί, έτσι κι αλλιώς. Εκεί υπάρχει λοιπόν μια δυσκολία προσαρμογής το ενός με τον άλλον. Ωστόσο λέω, να έχεις κάνει μια πορεία μεγάλη, εντός εισαγωγικών, μεγάλη, μικρή, δεν ξέρω, τέλος πάντων να έχεις προσφέρει 5 καλά έργα στην εμφάνισή του ένα συγγραφέας, να μην μιλάμε για μας. Το γνωρίζεις και εσύ καλύτερα αυτό που θέλω να πω, και να μην βρίσκεις την πρέπουσα ανταπόκριση με τον εύκολο τρόπο αποδοχής. Τώρα πρέπει να σου βγει το λάδι, πρέπει να χτυπιέσαι κάτω. Έχεις δίκιο και κατανοώ απόλυτα τι λες, απλά το άνοιξα γιατί ήθελα
να διατυπώσει την άποψή σου έτσι πιο εκτενώς. Όμως, ενώ έχεις γράψει ένα βιβλίο για τους λιπεσάνορες και για τις γυναίκες που αναφέρεσαι στην Ηλιάδα, η Ηλιάδα και η Οδύσσεια γράφτηκαν με ραψοδίες, έχουμε την ποίηση του Ομήρου και ζούμε στη χώρα του Ομήρου, στην χώρα που δημιούργησε την ποίηση, στη χώρα του Ελίτη. Πώς το βλέπεις να μην εκδίδονται πλέον ποιητικές συλλογές παρά μόνο επιπληρωμή? Είναι ελαχίστον σήμερα, χωρίς να το αναφέρω προσβλητικά, γεραιών ανθρώπων οι οποίοι έχουν πατήσει μια μεγάλη ηλικία, τα 80 και βάλε, και είχαν μια έτσι προϊστορία που τις πήρε το ποτάμι, το ρέμα, τους έσπρωξε και συνεχίζουν αυτοί οι άνθρωποι να έχουν, ας πούμε, την άνεση να εκδίδουν μια ποιητική συλλογή, γιατί ήταν γνωστοί και πριν 20, 30, 40 χρόνια. Πώς γίνεται όμως ένας νέος άνθρωπος που γράφει καταπληκτικά, εκπληκτικά, να μην μπορεί την ποιητική του συλλογή να την εκδώσει αν δεν πληρώσει 2-3 χιλιάδες ή 1.500 ευρώ σε κάποιο εκδοτικό οίκο? Δηλαδή είμαστε χώρα ποιητών. Όπως οι Βραζιλιάνοι παίζουν ποδόσφαιρο, έτσι, όπου οι Ισπανοί παίζουν κιθάρα, έτσι, και οι Έλληνες. Και είναι καλό που γράφουν όλοι. Σε κάθε σπίτι έχει και τον ποιητή του. Και πολύ καλά κάνει. Πώς είναι δυνατόν να έχουμε μείνει μόνο έτσι στην δυνατότητα, αν τα καταφέρεις, να βγάλεις ένα μυθιστόρημα, αλλά ποίηση σχεδόν καθόλου? Ναι, γιατί είπαμε πριν ότι ο ένας είναι επιχειρηματίας, δεν τον ενδιαφέρει αν είναι καλό, τι θα του πουλήσει. Υπάρχουν όμως και κάποιοι εκδοτικοί οίκοι που μπορούν να ξεχωρίσουν κάτι καλό και να πάρουν τα δυο ηχηρά ονόματα που έχουν μια καλή γραφή. Έτσι. 2 μόνο. Το κακό τι γίνεται τώρα με την ποίηση? Δουλεύω στο δημόσιο. Παίρνω το εφάπαξ και βγαίνω στην αγορά του βιβλίου και αρχίζω και γράφω ποίηματα που το είχα ένα μεράκι από τα παιδικά μου χρόνια. Από την εφηβεία μου, εκεί που αρχίζουμε όλοι με τις αναζητήσεις και γράφουμε. Χιλιάδες βιβλία, εκατοντάδες βιβλία. Πού να ξεχωρίσει ένα βιβλίο καλό? Αν ο εκδότης δεν είναι γνώστης του αντικειμένου που παράγει, για να ξεχωρίσει το καλό από το μέτριο ή το άσχημο. Με την ποίηση πώς θα πας τον τελευταίο καιρό? Γιατί θυμάμαι σε κάποιες βραδιές στο Θησίο και σε άλλα μέρη παρουσίαζες έτσι δική σου ποίηση, και μάλιστα τα τελευταία χρόνια διοργανώνεις και μουσικές ποιητικές βραδιές. Ναι, έχω σταματήσει εγώ να διαβάζω ή να βγαίνω προς τα έξω με αυτό. Προτιμώ να ακούω τους άλλους, να συγκεντρωνόμαστε παρεΐτσες έτσι και να νέος κόσμος. Αυτό που είπα πριν και καλά κάνουν. Μου αρέσει πια να είμαι λίγο, ξέρεις... ποιητικός μηνόταυρος, να πίνεις αίμα από τους νέους, έτσι. να είμαι αφανής, ρε παιδί μου, να είμαι πίσω. Τι νόημα έχει να βγούμε έξω και να πω τώρα 1-2 ποίηματα? Γιατί δεν έχει νόημα, δηλαδή? Εντάξει, ας πούνε οι καινούργοι. Κάποτε είχα και εγώ το μεράκι. Πιστεύεις να το κάνω ότι αυτό. Γιατί τα γράμματα και οι τέχνες χωρίζονται σε στρατόπεδα? Όχι, καθόλου. Απλά δεν θέλω να προβάλλομαι ή να κάνω μία συγκέντρωση φίλων, να υποθέσουμε, και να πρέπει εγώ να προβληθώ και να αυτό. Αφήνω πρόσφατα έγινε μία βραδιά στο Λουμπαρδιάρι, νομίζω. Υπέροχα. Μαζευτήκατε αρκετοί. 90-95 άτομα. Πανικός έγινε. Τι, με πουλμανάκι τους έφερε? Όχι, ήρθανε μόνοι τους, Γρηγόρη. Ήρθανε, διαβάσανε, φέρανε ο καθένας κρασιά, πολύ φαγητά, ωραία. αυτά. Είχαν έρθει και από το Μανδραγόρα μια ομάδα μαζί με τον εκδότη, τον Κώστα τον Κρεμίδα. Πολύ ωραία. Αντάλλασαν βιβλία μεταξύ τους ο κόσμος. Τι να σου πω, δηλαδή δεν το είχα ξαναζήσει μέσα στα τόσα χρόνια. Είδες, έχουμε συναντηθεί και εμείς σε παρέες τέτοιες. Ναι. Αυτό ήταν κάτι πρωτόγνωρο και νομίζω το χάσες. Και όλοι μου λένε βέβαια να το κάνουμε θεσμό. Μία φορά αποχαιρετώντας το χειμώνα, δηλαδή μπαίνοντας το καλοκαίρι, και μία προς το Σεπτέμβρη καλωσορίζοντας το χειμώνα. Εγώ το σημειώνω, ναι, τουλάχιστον για τη μία φορά αυτή την καλοκαιρινή, ναι, ότι θα στο θυμίσω, θα το σημειώσω και θα στο θυμίσω του χρόνου να το κάνεις, να μην το ξεχάσεις, γιατί είναι πολύ καλό όταν μου λες ότι 100 άτομα σχεδόν περίπου
πήγατε και διαβάζατε ποίηση. Γέμισε όλος ο προαύλιος χώρος του Λουμπαρδιάρη από πίσω, που έχει ένα μεγάλο πλάτωμα. Δεν έπεφτε καρφίτσα, μουσική είχαμε με κιθάρα και τραγουδήσαμε όλοι. Κοίταξε, είσαι σε ένα ραδιόφωνο της αλληλεγγύης, έτσι, της συνύπαρξης, της αλληλεπίδρασης, της όσμωσης, να το πω καλύτερα, και του ακτιβισμού. Αυτό είναι ακτιβιστική λειτουργία της ποίησης. Τώρα μου έδωσες, σε διακόπτω, μου έδωσες μία ιδέα. Ίσως θα μπορούσαμε από ακροατές του σταθμού την επόμενη φορά που γράφουν ποίηση να συγκεντρωθούμε και να το κάνουμε. Βεβαίως θα το κάνουμε. Σημειώνεται και αυτό. Λοιπόν, είναι πολύ καλύτερο αυτό που έχει και την δραστηριότητα την ακτιβιστική και λες, διοργανώνω με 5-10 φίλους μου, συντρόφους μου, δεν ξέρω πώς, κάποιες εκδηλώσεις αυτού του τύπου, από το να αγχωνόμαστε και να μας συνθλίβει το γεγονός γιατί οι εκδότες δεν διοργανώνουν κάτι, γιατί δεν κάνουν για το συγγραφέα τους κάτι περισσότερο. Είδες που αν μαζευτούν οι άνθρωποι που επικοινωνούν, τι μπορούν να καταφέρουν. Είναι λίγο 100 άτομα να διαβάζουν ποίηση. Καθόλου. Ο ένας να έρχεται από την Πετρούπολη, ο άλλος από τον Πειραιά. Από παντού, από όλη την Αθήνα. Άρα είναι ήταν, θα μπορούσα να πω, συγκινητικό. Μου σφίξαν όλοι το χέρι, ευχαριστηθήκανε, διαβάσανε την ποίησή τους. Επειδή έχουμε 2-3 λεπτά ακόμα και πρέπει να κλείσουμε, θα ήθελα να μου πεις και 2 λόγια για την Πετρούπολη. Δραστηριοποιείσαι στην Πετρούπολη, έζησες εκεί και βγαίνει και μια εξαιρετική εφημερίδα, τα νέα νομίζω της Πετρούπολης, κάπως έτσι. Ο Μορφωτικός της Πετρούπολης. Ο Μορφωτικός. Τι γίνεται εκεί στην Πετρούπολη, έτσι, αν μπορείς 1,5 λεπτό για να... Ναι, είναι ένας από τους παλαιότερους συλλόγους της πόλης που ιδρύθηκε το 48-49 κάπου εκεί. Με έντονη δραστηριότητα. Με έντονη δραστηριότητα και τα προηγούμενα χρόνια ακόμα πιο έντονη. Τώρα πηγαίνανε εκδρομές, πηγαίνανε σε θέατρα ομαδικά με πούλμαν, με αυτά. Τώρα βέβαια έχει αλλάξει η ζωή μας, κάπως έχει αυτό, αλλά έχει διαμορφωθεί και αλλιώς. Βγάζουμε μία εφημερίδα, γίνονται πολλές εκδηλώσεις, δημιουργική γραφή, δηλαδή δεν σταματάμε ποτέ. Να πούμε, Ιερίστον παρόδο, να αναφέρω ότι με τη δημιουργική γραφή ασχολείσαι εδώ και χρόνια και νέα παιδιά έρχονται και τους δείχνεις δρόμο που θα ακολουθήσουν και τα δείγματα, έτσι. Όχι, κανόνες, δεν σε κάνει αυτό ο συγγραφέα, έτσι κι αλλιώς, Γρηγόρη. Σίγουρα, αλλά σε βοηθάει όταν σε βοηθάει, θέλεις. Δηλαδή όταν κι εγώ ξεκίναγα, μακάρι να υπήρχε κάποιος να μου είχε δείξει 2 πράγματα. Ωραία. Δημήτρη, θέλω να σε ευχαριστήσω που ήρθες εδώ στο Πορτοκαλί και τα είπαμε. Έχω σημειώσει ότι του χρόνου τέτοια εποχή περίπου, παρά μια εβδομάδα άντε, θα πρέπει να διοργανώσεις πάλι και με τη βοήθεια τη δική μας εδώ την εκδήλωση επάνω στο Λουμπαρδιάρι ή όπου αλλού νομίζεις και να μαζευτούμε του χρόνου 200-300 και αν είναι δυνατόν 500 να απαγγείλουν από ένα πείμα. Μακάρι. Έτσι. Μακάρι. Ευχαριστώ πολύ για το κάλεσμα και τη φιλοξενία. Ευχαριστώ πολύ τον Γιάννο που με το ωραίο του χαμόγελο μας έβαλε και τη μουσική. Ευχαριστώ εσένα, Γρηγόρη. Ο Γιάννης χαμογελάει και είναι σαν να χαιρετά τους ακροατές 100 φορές με το χαμόγελο αυτό. Το μεταφέρω εγώ συνειρμικά. Το χαμόγελο είναι η ψυχή του ανθρώπου. Έτσι και μακάρι να γελάμε τη σημερινή εποχή που περνάμε δύσκολα γιατί μας τονώνει. Λοιπόν, από αγαπητοί φίλοι, από μένα τον Γρηγόρη το Χαλιακόπουλο και το Γιάννο τον Ηλιάδη που ήταν στον ήχο και βέβαια και το φίλο μας τον Δημήτρη τον Βαρβαρίγκο που ήταν προσκεκλημένος μας. Σας καληνυχτίζουμε και ευχόμαστε να είστε καλά μέχρι την άλλη Τρίτη που θα τα ξαναπούμε. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Ooh, ooh, ooh. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel.
It's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. Yeah, yeah. Stars, when you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.